Αγαπημένη μου μάνα, ελπίζω το γράμμα να σε βρει καλά. Σήμερα είναι μέρα ξεκούραση για μας. Μακριά από τον πόλεμο δηλαδή. Γιατί έχουμε καθαριώσει. Οι ψήρες μας έχουν κυλιέψει. Δεν ξέρω αν το ίδιο γίνει και το ή κάποιος αρχαίος θεός. Τολμήσει για παράδειγμα. Μας έστειλε τούτο το βάσκο. Πρέπει να βράσουμε νερό, να πλύνουμε τα ρούχα μας. Την τελευταία φορά που το κάναμε, το καζάνι γέμισε από αυτές και μας έπιασε απελπισίες. Ήθελα να ξέρω τι θα πατούσε το τούτσε σε αυτή μας την ανανάψη. Άντι με Μουσολίνη, δεν μου φτάνουν τα υπόλοιπα. Δεν ξέρω τι συμφωνία έχει κάνει με τη Δύση. Πάντως, μάνα, αυτές οι ψήρες έχουν συμμαχίσει μαζί του. Τέλος πάντων, η γειτονιά μας κάνει. Ο γεροντζέτε πώς είναι με το άσμα του, να τον προσέχει. Δεν έχει κανένα δικό του. Όσο κι αν κάνετε εσείς τη γυναίκα του τη γειτονιά. Χαιρετισμούς στην Ανούλα. Να της πεις να διαβάζει. Εγώ προσέχω. Σας αγαπώ πολύ. Στέφανος. Σε τροποκοινό, ο γιος Αλβέρτο. Αγαπημένη μου, εδώ πάνω στα παγωμένα βουνά οι συνθήκες είναι δύσκολες. Μέχρι το γόνατο στο χιόνι και τα κρυοπαγήματα μια καθημερινή απειλή. Όμως οι κάλπες μου μουσουλες κρατάνε τα πόδια ζεστά. Έδωσα ένα ζευγάρι του Τζοβάνι, γιατί δεν έχει κανένας πίσω να το σκέφτεται. Ο γιος της ήταν άδικος. Δεν ένιωθε τα πόδια του και τον μετέφεραν στο νοσοκομείο. Έμαθα ότι του κόψαν το πόδι για να σωθεί. Έπιασα πικρά, όμως την άλλη στιγμή μου ήρθε στο μυαλό η γειτονιά μας, εσύ, και είπα πως πρέπει να σφίξω τα δόντια και να πολεμήσω για όλους σας. Ανυπομονώ να σε επιλέξω σπιτά, να ξέρω. Σε φιλώ γλυκά, Δημήτρης. Αγαπημένο μου πατέρα, σήμερα έζησα κάτι τραγικό. Τα μουλάρια του λόγου μας έγιναν και αυτά θύματα του αρτιλέριου πολέμου. Τα αίματα ζώα